Γεια σας παιδιά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί μαντέψτε, ήρθαν τα ποδοσφαιρικά μου παπούτσια, παργκύλα τα 50, αν έχετε πολύ, απλά με κορδόνια γιατί δεν ήξερα πόσο φωτά θα είναι χωρίς κορδόνια. Το προηγούμενο που είχα πάει στο πρώτο αγώνα και ήταν ένα cringe βίντεο, αλλά τέλος πάντων ήταν με κάτι παπούτσια που μου είχε δανείσει ο ξαδέρφος μου, να έχω και μεγαλύτερα ξαδέρφια. Οπότε ναι, να τα πάμε να τα ανοίξουμε. Ωραία, εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω τι. Δεν καταλαβαίνω. Δεν είναι θέμα. Και δεν το θέμα μας. Γιατί έχουν δει. Με τάπα, με τέλεια. Με τέλεια. Ακούστε λίγο. Τέλειο. Είναι τέλειο. Δείτε εδώ. Γράφει Αμπίμπα. Κοιτάξτε. F50. Κοίτα εδώ που μέσα γράφει F50. Τέλειο είναι. Αλλά κάνω ό,τι καλύτερο. Δεν μου κάνω, θα βλέπω και λίγο μεγάλη. 36,5. Πάμε να τα δοκιμάσουμε. Ωραία, θα πάμε στην αποθήκη μαζί. Ήρθαμε στην αποθήκη. Να τα παπούτσια. Α, εδώ πέρα είναι τα προηγούμενα παπούτσια. Φακ, έχουμε κότσο μέσα. Είναι ολόιδια σε μέγεθος. Δηλαδή ίσως είναι και λίγο πιο μικρά τα F50. Θα το δοκιμάσουμε απλή κάλτσα. Κανονικά πρέπει να είναι ποδοσφαιρική, αλλά ξέρω να το ψιλοϋπολογίζω. Δεν είναι και... Έχουν λίγο μακριά κορδόνια. Και... Α, όχι, εντάξει, μπαίνουν. Έχει εδώ πέρα κάτι τρύπες. Θα το φτιάξω. Μπήκε το ένα. F50. Γράφει παντού F50, όπου και να κοιτάξεις το παπούτσι έχει το σήμα της αντίθεσης ή γράφει F50. Και να δει το μωρό απ' έξω. Δεν παίρνει. Δεν παίρνει. Περιμένετε ένα λεπτό. Το κατάφερα και το έκανα και στο άλλο παπούτσι για να μην χάνουμε χρόνο. Θα το δοκιμάσουμε. Είναι πολύ σφιχτό γιατί τώρα είναι φακ. Δεν μπορώ να το βάλω. Μπρα. Τουρουτ. Τουρουτ. Γιατί δεν παίρνει. Τι άλλο πρέπει να κάνω δηλαδή. Εντάξει. Εδώ ίσως χωρίζεται. Δεν είναι μικρά. Δεν παίρνει πολύ σφιχτό πάνω. Το σφίξω λίγο. Τώρα, τα κατάφερα νομίζω. Ναι. Τώρα τι να πω. Μπήκε. Είναι τέλειο. Έχουν και χώρο για την κάλτσα. Να το. Δείτε εδώ πέρα. Τέλειο. Είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Ό,τι καλύτερο έχει φτιάξει Αμπίμπας. Πραγματικά σπουδαστικό. Είναι φουβολικό. Το πόδι σου είναι πανελεύθερο. Μπορείς να τρέξεις, να κάνεις τα πάντα. Είναι τέλειο. Και τώρα. Είναι τέλειο. Και πραγματικά. Είναι ό,τι καλύτερο για αυτή τη χρονιά. Α, είναι τέλειο. Αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα πώς βγήκε τόσο μικρό δεν μπορώ να καταλάβω.
όχι, μεγάλο βγήκε ή μικρό. Τέλος πάντων, δεν ξέρω πόση ώρα έχει βγει. Πατήστε like, subscribe. Αν παρακολουθείτε το κανάλι μου, κάντε subscribe. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, βάλτε like. Ή αν αυτό το βίντεο ήταν τόσο καλό ώστε να κερδίσετε το subscribe σας, θα το εκτιμούσα πολύ. Γεια!